Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Εκπροσωπήσαμε την Ελλάδα με το έργο Ιστορία ή Μύθος. Γεμίσαμε εμπειρίες και περάσαμε πολύ όμορφα. Μακάρι να το ξαναζήσουμε σύντομα. Το φεστιβάλ μου έδωσε εμπειρίες και αναμνήσεις τις οποίες δεν θα ξεχάσω ποτέ. Γνώρισα νέα άτομα, έκανα νέες φιλίες και γνώρισα νέα πράγματα για τον εαυτό μου και νέες τεχνικές και νέες προοπτικές που βλέπουν οι άλλοι άνθρωποι στο θέατρο. Εμένα για το φεστιβάλ μου άρεσε πάρα πολύ που ήταν πολύ οργανωμένο. Όλα τα παιδιά ήταν πολύ κοινωνικά και μπορούσαμε να συνεννοηθούμε παρόλο που δεν ξέρανε κάποιον όπως εγώ και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν μια υπέροχη εμπειρία και χαίρομαι πάρα πολύ που μας έδωσαν την ευκαιρία να ανταλλάξουμε ιδέες με άλλα άτομα από όλο τον κόσμο, να δούμε πώς βλέπουν αυτή την έννοια της τέχνης, να κοινωνικοποιηθούμε, να κάνουμε φιλίες και θεωρώ ότι θα μου μείνουν για πάντα αυτές τις αναμνήσεις που απέκτησα εδώ πέρα. Χάρη στο φεστιβάλ δημιουργήθηκαν νέες αξέχαστες εμπειρίες, φιλίες, αναμνήσεις, για τις οποίες είμαι αιώνια ευγνώμων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι για αυτό το ταξίδι. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η εμπειρία, ξεκλείδωσε νέες εμπειρίες, νέους φίλους, νέες ευκαιρίες, γνώρισαμε πολύ κόσμο, είδαμε άτομα από άλλα μέρη, τα οποία προφανώς κάποιοι δεν είχαν ξαναδεί και μου άρεσε πάρα πολύ και ελπίζω να ξαναγίνει. Λοιπόν, το φεστιβάλ ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μάθαμε πολλά καινούργια πράγματα και ήταν μια εμπειρία που δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Ήταν και σε άλλη χώρα και γνωρίσαμε και άλλα άτομα από άλλες χώρες. Το φεστιβάλ αυτό ήταν μια τέλεια εμπειρία και μια πολύ καλή ευκαιρία και για εμάς, αλλά και για άλλα παιδιά της ηλικίας μας να εκφραστούν με όποιο τρόπο θέλουν, να μοιραστούν τα προβλήματά τους και τις ιδέες τους, αλλά και να εμπνευστούν από τις δουλειές άλλων παιδιών της ηλικίας τους. Χαίρομαι που ξανά έρχομαι σε αυτό το φεστιβάλ για δεύτερη φορά. Μου έδωσε μια φανταστική εμπειρία, πολύ οργανωμένο, κοινωνικοποιηθήκαμε όλοι, κάναμε καινούριους φίλους και εύχομαι να ξαναπάω. Εμπνεύστηκα πάρα πολύ από τους άλλους συμμετέχοντες και γενικά χάρηκα που είδα άλλες ομάδες από όλο τον κόσμο να παίζουν θέατρο. Ήταν μια υπέροχη εμπειρία και χωρίς το Theatre House δεν θα μπορούσα να τη ζήσω.